Έλα ρε ξάδερφε, έγινε κάτι? Τσίκα μπουμ κι όλα γυρίζουν στο κεφάλι μου. Ορίστε. Μανώ, πρέπει να απαντήσουμε στο αιώνιο ερώτημα. Κιθαρίστας ή ντράμερ? Ρε εσύ, είσαι πιωμένος. Είναι λίγο αργά, ξέρεις. Απόψε λέω να μην κοιμηθούμε. Να πάμε κατευθείαν για δουλειά. Ξάδερφε, αν κοιμηθείς νωρίς, θα σηκωθείς νωρίς, θα ξεκινήσεις νωρίς και θα παρκάρεις νωρίς. Μα δεν μπορώ ρε Σιμάνο, απόψε θέλω αποδείξεις και ονόματα. Της ελληνικής pop που μας μεγάλωσε. Ναι! Θέλω αποδείξεις και ονόματα, Μάνο, για την ελληνική pop σκηνή της δεκαετίας του 80 και όχι μόνο, ίσως να πιάσουμε και λίγο δεκαετία 90. Αυτό θα είναι σήμερα το θέμα μας. Και πρέπει να κάνω πρώτα ένα προσωπικό disclaimer. Να πω ότι σαν παιδί και έφηβος δεν μπορώ να πω ότι άκουγα ιδιαίτερα ελληνική μουσική. Άργησα να ξεκινήσω να ακούω. Ξεκίνησα πρώτα από την ξένη μουσική, λόγω της αδερφής μου, που άκουγε μόνο ξένη μουσική. Οπότε άργησα λίγο να μπω σε αυτό το κομμάτι. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι άκουγα πάρα πολύ το βράδυ, ακούγοντας ραδιόφωνο και πιάνοντας κάποιους πειρατικούς τότε σταθμούς, τέλος πάντων, γιατί δεν υπήρχε ελεύθερη ραδιοφωνία, απέναντι από την Πελοπόννησο, οπότε εκεί ξεκίνησα να ακούω και ελληνική μουσική. Το θυμάμαι χαρακτηριστικά αυτό. Εσύ, Μάνο, ποια ήταν η σχέση σου με την ελληνική pop μουσική εκείνης της εποχής? Γεια σου Μάκη. Μπήκες λίγο επιθετικά και φοβόμουν ότι... Κατευθείαν, πάμε, ναι, δεν χαιρετάμε κανένα. Φοβόμουν ότι θα ψάξεις το κορμάκι μου πόντο-πόντο, ναι. Και το κορμάκι μου θα ψάξεις πόντο-πόντο. Ευτυχώς δεν συνέβη. Disclaimer νούμερο 2 και από πλευράς μου δηλαδή είναι ότι θα προσπαθήσουμε να μην τραγουδήσουμε σήμερα, αλλά δεν ορκιζόμαστε ότι δεν θα ψιθυρίσουμε έτσι μερικούς στίχους με τρόπο τραγουδιστό. Είναι ένα θέμα. Πώς κάνεις ένα podcast, μια εκπομπή για την οποιαδήποτε μουσική, χωρίς να μπορείς να βάλεις μουσική, γιατί θα σε κόψει λόγω δικαιωμάτων η κάθε πλατφόρμα. Αλλά θα το κάνουμε, γιατί εντάξει, μπορούμε να το κάνουμε. Πάμε και βλέπουμε. Έτσι. Λοιπόν, χαίρετε και από μένα. Η αλήθεια είναι πως ούτε η δική μου η σχέση με την pop μουσική είναι πάρα πολύ θερμή. Ομολογώ ότι ξεκίνησα να ακούω πάρα πολύ θερμά αυτό το είδος, να το πούμε έτσι, της μουσικής από ένα περιστατικό. Τώρα, αν μπορείς να το πεις περιστατικό, από το γεγονός ότι σαν άλλος Μάρσαλ από το How I Met Your Mother, στο αμάξι μας είχε κολλήσει σχεδόν μια κασέτα την οποία είχαμε αγοράσει, το οποίο μετά από αρκετό research, το οποίο έγινε χθες, αλλά δείξε αρκετά και πετυχημένα, έμαθα ότι λεγόταν τα 10 δεκάρια. Αυτή λοιπόν η κασέτα, Μάκη, ήταν σχεδόν μόνιμη. Τι είναι τα δεκάρια και γιατί ήταν 10, έχω να ρωτήσω. Λοιπόν, δεν ξέρω και δεν ξέρω. Πάμε παρακάτω. Υποθέτω το 10 το καλό εδώ πέρα αντικατοπτρίζεται σε αυτό το, ας το πούμε έτσι, σλόγγαν. Ήταν 10 πάντως τα 10 τα καλά. Έχω την εντύπωση ότι ήταν και 10 οι καλλιτέχνες οι οποίοι πήραν μέρος. Πολύ πιθανό. Οπότε μπορεί το ένα δεκάρι να είναι από εκεί πέρα. Το δεύτερο είναι αφορά την ποιότητα των τραγουδιών. Αυτά λοιπόν τα τραγούδια, τα οποία ήταν της ελληνικής pop σκηνής, τα ακούγαμε για 1,5 καλοκαίρι τουλάχιστον, και όταν λέω 1,5 εννοώ ένα καλοκαίρι σίγουρα, και μετά μέχρι τον Νοέμβριο-Δεκέμβριο οπωσδήποτε θα ακουγόταν μέσα στο αμάξι μας. Είχα φτάσει να ξέρω τη σειρά τους, να ξέρω τους στίχους τους, να μπορώ να τους απαγγείλω και ανάποδα και μάλιστα πάρα πολύ πετυχημένα, χωρίς να κάνω σάμον κάποιον δαίμονα. Αλλά I was yesterday years old
όταν ανακάλυψα ότι αυτή η συλλογή δεν ήταν με επιτυχίες της εποχής, αλλά με διασκευασμένα ξένα κομμάτια. Πλάκα κάνεις. Όχι, δεν κάνω καθόλου πλάκα, διότι όταν το μαθαίνεις αυτό, το ανακαλύψεις μετά από 30 χρόνια, σίγουρα κάποια πράγματα κλονίζονται μέσα σου. Δηλαδή, ένα τόσο δούλη μείνει διάφανο και ροζ μπικίνι της Πολίνας, νόμιζα ότι είναι δικό της. Όχι, δεν είναι δικό της, είναι διασκευή. Καλά, αυτό νομίζω αν το σκεφτούμε τώρα, καταλαβαίνουμε και ξέρουμε και ποιο τραγούδι είναι. Σαφώς, αλλά ναι, προφανώς τότε δεν το ξέραμε. Αυτό δεν το ξέραμε τότε. Αυτό που δεν ήξερα όμως ούτε τώρα είναι ότι είναι όλα έτσι. Να μην τα πω ένα-ένα τώρα, γιατί θα κουράσουμε τον κόσμο. Αλλά πες κανένα άλλο, έτσι, το έχεις πρόχειρο. Αν το έχω πρόχειρο. Λοιπόν, αν θυμάμαι καλά, ήταν του Μπουλά ένα... Γουτσι γουτσι, γουτσι γουτσι. Είδατε, τραγούδισα. Έχει αντιγράψει το πολύ γνωστό ξένο τραγούδι, γουτσι γουτσι. Χούλα μπούλα, ναι, γυρναμπούλα ήταν ο στίχος. Λοιπόν, αφού με βάζεις τώρα να πω και τέτοια, ήταν πολύ κακό τραγούδι και γενικότερα όλα τα τραγούδια αυτά ήταν πάρα πολύ κακά. Άλλο το οποίο ήταν πολύ... πιθανότατα 10 με κλίμακα βαθμολογίας στο 100. Ναι, δηλαδή το Σαν Τροπέ που τραγουδούσε παραδείγματος χάρη πάλι η κυρία η Κετούλα η Γαρμπή, στο Σαν Τροπέ, ναι. βελίχτες, τρέλες. Τώρα ξέρεις, δεν θυμάμαι και τους στίχους πλέον μετά από 40 χρόνια. Τότε είπαμε θα μπορούσα να τα πω απ' έξω. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν εμένα μου φαινόντουσαν ως επιτυχίες οι οποίες ήταν established στην Ελλάδα και λέω εντάξει, είναι pop επιτυχίες του 87, πώς βγαίνουν οι επιτυχίες του 88, όλες μαζεμένες επιτυχίες του 92, Now 32. Όχι, ήταν μια ειδική συλλογή μόνο και μόνο με διασκευασμένες επιτυχίες, τις οποίες εγώ δεν το ήξερα τότε ότι ήταν διασκευασμένες και είχε κολλήσει στο μυαλό μου ότι αυτό είναι το απάβγασμα της pop μουσικής του 1987-88. Και μετά από αυτή τη φλιαρία που δεν ενδιαφέρει κανέναν μάλλον από μένα. Ήταν μια ξεκάθαρη αρπαχτή από ό,τι φαίνεται αυτή η κασέτα από τους καλλιτέχνες αυτούς, αλλά ας πάμε στο πριν από αυτό πιθανότατα, γιατί είχαν γίνει λίγο γνωστοί με κάποια τραγούδια οι συγκεκριμένοι καλλιτέχνες για να φτάσουν στο σημείο να βγάλουν μια κασέτα με διασκευές και να πουλήσουν και με αυτόν τον τρόπο, φαντάζομαι. Η αλήθεια είναι ναι, βλέποντας τώρα μπροστά μου και την αφίσα, το αφισάκι, κανένας από αυτούς δεν ήταν πρώτο εμφανιζόμενοι. Δηλαδή όλοι είχαν κάνει ήδη την δισκογραφία τους και σίγουρα δεν ήταν αυτό που λέμε ο νέος καλλιτέχνης που να τον ακούσουμε να μάθουμε. Δηλαδή βλέπω εδώ πέρα ονόματα όπως την Πολίνα, όπως τη Μαντό, όπως τη Σοφία Βόσου και τον Ανδρέα Μικρούτσικο. Ζευγάρι εκείνη την εποχή και για πολλά χρόνια. Το ξέρεις ότι ήταν... όχι, σίγουρα θα ήξερες ότι ήταν ζευγάρι αυτοί οι δύο. Ήξερες ότι τα άλλα δύο ζευγάρια της εποχής, το ένα ήταν η Άννα Βύση και ο Νίκος Καρβέλας. Το ήξερες το άλλο της Σοφίας Αρβανίτη και του Μιχάλη Ρακιτζή? Εντάξει, νομίζω ότι το καταλαβαίναμε από τα συμφραζόμενα. Δεν υπήρχε επίσημα κάποια παραδοχή. Όπως στις άλλες δύο περιπτώσεις. Ακριβώς. Λοιπόν, ήταν το ζευγάρι το οποίο όλοι ξέραμε ότι υπάρχει, αλλά αυτοί έφτασαν μπορεί και μετά από 30 χρόνια μέχρι να μη παραδεχτούν ότι υπήρχε κάτι μεταξύ τους. Για κάποιο λόγο είχαν επιλέξει, βέβαια δεν είναι ζευγάρι άνθρωποι πλέον, έτσι, ναι, είχαν επιλέξει να το κρατήσουν μυστικό και παρόλο που ο κόσμος το είχε τούμπανο και αυτή κρυφό καμάρι, δεν βγήκαν ποτέ να το πούνε καθαρά. Ακόμα και σε μια συνέντευξη πρόσφατη της Σοφίας Αρβανίτη μιλάει για τον υποτιθέμενο δεσμό με συνθέτη εκείνης της εποχής και δεν επιτρέπει στους... ξεκινούσε το επίθετό του από ρακ και τέλειωνε σε Ιντζής. Ναι, ρακ, σπεκτράξ, ΑΕ, ναι, δεν ήτανε, όχι. Δεν το παραδέχτηκε ακόμα και τότε, ανοιχτά ποτέ. Προφανώς έγινε κάποια συμφωνία μεταξύ των ανθρώπων αυτών. Μάλιστα. Και αυτό, αγαπητά τεράστια social της εποχής μας, είναι ένα κλασικό παράδειγμα του, επειδή δεν μας αφήνετε να βάλουμε μουσική, καταλήγουμε σε ένα επεισόδιο για την pop μουσική να μιλάμε για κουτσομπολιά της pop μουσικής. Δεν σας χάλασε, έτσι. Λοιπόν, ωραία. Για να πούμε μερικά ονόματα, πώς θέλεις
εξετάσουμε, ή τίτλους ή τραγούδια που θυμόμαστε, που μας έχουν έτσι πιο πολύ, δεν θα έλεγα στιγματίσει, μείνει στη μνήμη μας. Θα ξεκινήσω, θα αναφερθώ και πάλι μάλλον στο έτσι δίδυμο, το dynamic duo Άννας Βύση και Νίκου Καρβέλα. Νομίζω ήταν από τα κυρίαρχα. Σίγουρα. Και πάρα πολύ ωραίοι δίσκοι νεανικής μορφής, δηλαδή, τι θέλω να πω. Οι πρώτοι δίσκοι της Βύση ήταν πραγματικά αυτά τα τραγούδια τα οποία θέλει να ακούσει και ένας έφηβος, μια έφηβη. Ίσως περισσότερο μια έφηβη, γιατί ήταν λίγο πιο αισθαντικά, θα πούμε αργότερα και τίτλους. Αλλά αργότερα, όταν έκανε τη στροφή με το Λάμπο, εκείνο το δίσκο του 91-92, έγιναν πολύ πιο ενήλικοι και οι στίχοι, και λίγο πιο ενήλικη και, αν μπορούμε να την χαρακτηρίσουμε ενήλικη, και η μουσική. Έπαψε να με αντιπροσωπεύει πάρα πολύ τότε, γιατί εξακολουθούσα ίσως να είμαι και στην εφηβική ηλικία. Αργότερα την ξανασυνάντησα στην πορεία μου την Ανούλα. Πες μου ότι έγινες βανδικός για κάποιο διάστημα. Ναι, έγινα βανδικός για κάποιο διάστημα, αλλά δεν ενδιαφέρει εδώ πέρα το κοινό, γιατί δυστυχώς αυτό έγινε το 90, Μάκη. Καλά, εντάξει, ρε παιδί μου, ναι, δεν μπορεί να πατήσουμε και λίγο 90, δεν πειράζει. Όσο πατάει η γάτα. Όσο πατάει η γάτα. Και ο Δάντης άλλωστε που αναφέραμε, νομίζω ήταν το 90. Δεν ήταν δεκαετία 80. Πολύ αγαπημένος μου, να πω και έναν ακόμα αγαπημένο μου, ήταν ο Μπίγαλης. Ο Μπίγαλης, ο οποίος, να πούμε και εδώ πέρα, ότι είναι και στο πολύ κλειστό κλαμπ των Ελλήνων τραγουδιστών, καλλιτεχνών, που έκαναν μια αξιοσημείωτη καριέρα στο εξωτερικό, ως Big Alice. Το πιασες, Big Alice, το οποίο Big Alice του το φόρεσε ο Νίκος Μαστοράκης, του το σχεδίασε. Ναι, όλο αυτό βέβαια καταλαβαίνεις που πάει. Με την επιτυχία λοιπόν I Miss You, η οποία έκανε πάρα πολύ μεγάλο γκέλ στις ευρωπαϊκές χώρες Βελγίου, Γαλλίας, Αγγλίας. Έκανε και περιοδεία πολύ μεγάλη μάλιστα ο Big Alice εκείνα τα χρόνια. Και το I Miss You, λοιπόν, το αντίστοιχο τραγούδι, είχε και το πρώτο ελληνικό βίντεο κλιπ, στο οποίο θα το δεις με μουσια και τέλος πάντων νομίζοντας ότι βλέπεις μια... πώς θα το πω τώρα, προσπαθώ να τον παραλυρίσω με κάποιο ξένο συγκρότημα. Τέλος πάντων, μπορεί να κρατήσει, θα μπορούσε να το δείξει ένα πρώιμο MTV χωρίς να ντραπούμε γι' αυτό. Μάλιστα. Νομίζω ότι δεν πρέπει να έχει φτάσει όμως την επιτυχία του χαριτοδιπλωμένου με το Lost in the Night, που επίσης νομίζω είχε προβληθεί στο MTV. Μάλιστα. Ήταν και αυτός ένας ακόμα καλλιτέχνης που είχε κάνει μια απόπειρα, να το πούμε, ή μια καριέρα στο εξωτερικό, τέλος πάντων, με μια-δυο επιτυχίες. Ο Μπίγαλης προσωπικά νομίζω ήταν ο πρώτος που άκουσα τόσο πολύ και όλα τα τραγούδια του σε εκείνο τον δίσκο που είχε βγάλει, που πρέπει να ήταν αρχές δεκαετίας 90, δεν νομίζω να ήταν δεκαετία 80, αλλά τέλος πάντων στην εφηβεία ήταν αυτό που είχε μέσα όλες τις επιτυχίες που ξέρουμε από τον Μπίγαλη ουσιαστικά. Η κόρη του Περιπτερά. Εννοείται, Μελισσούλα, Μελισσάκη. Και το all time αγαπημένο μου, του Αιγαίου τα Blues. Του Αιγαίου τα Blues, τραγουδάρα, δεν το συζητάμε. Φυσικά. Αχ, Βρερίνα, Κατερίνα. Ναι. Και όλα αυτά τα τραγούδια λοιπόν ήταν αυτό. Είχα πάθει εμπλοκή με τον Μπίγαλη. Και για κάποιο λόγο, τέλος πάντων. Δεν ενοχλούσες την αδερφή σου ακούγοντάς το συνέχεια? Δεν το θυμάμαι αυτό. Δεν το θυμάμαι. Θα το θυμάται αυτή μάλλον. Ας γράψει στα σχόλια η αδερφή του Μάκη. Όχι. Καλύτερα όχι. Λοιπόν, ναι, εντάξει, αναφέραμε τον Ρακιτζή. Πολλές επιτυχίες και ο Ρακιτζής, έτσι. Πάρα πολλές επιτυχίες, πολύ μεγάλο γκέλ και σε αγορίστικο. Βεβαίως. Το δαχτυλίδι που κρατάς. Για πάντα. Βέβαια. Όχι, είχε πάρα πολύ. Δεν ξέρω, ο Πούφ ήταν, μπορεί να ήταν και 90, δεν θυμάμαι. Όχι, ήταν όλα αυτά, ήταν τότε. Αρχές δεκαετίας του 80. Είχε πολύ μεγάλο γκέλ ο Ρακιτζής και στο αγορίστικο και στο κοριτσίστικο κοινό. Μπορώ να θυμηθώ από κοπέλες. Τότε μπορώ να σου πω μάλιστα ότι περισσότερες ήταν οι κοπέλες που μου κάνανε εντύπωση με τα τραγούδια τους, παρά τόσο
οι αντρικές φωνές. Η Πολίνα μου άρεσε πάρα πολύ, πραγματικά. Μου άρεσε η Κωνσταντίνα, αν τη θυμάσαι, την Κύπρια. Βεβαίως, εννοείται. Και φυσικά τα κορίτσια ξενυχτάνε μόνα ή δυο-δυο. Όχι έτσι κάνω κι εγώ, έτσι κάνουν αυτές. Αλλά ήταν η Αλέξια η οποία το τραγούδισε και η οποία της οποίας μου άρεσε πάρα πολύ η φωνή της, αλλά δεν μου άρεσε πολύ φανησιακά και λίγο από εκεί έχανε στα μάτια μου. Η Αλέξια έχει γίνει γνωστή όταν πήγε στη Eurovision με την Κύπρο, αν θυμάμαι καλά, με το άσπρο-μαύρο. Άσπρο-μαύρο, όνειρα κάνω. Ναι. Κοντά μου πως γυρνάς. Που ήταν ένα πολύ ωραίο τραγουδάκι και είχε γίνει απίστευτα γνωστή μετά στην Ελλάδα. Ναι. Και γενικά όλοι, αρκετοί μάλλον από τους pop καλλιτέχνες αυτής της εποχής έχουν σχέση με τη Eurovision. Να μην πω ότι έχουν πάει όλοι. Δηλαδή, τουλάχιστον μια φορά. Τουλάχιστον μια φορά. Ανέφερε το Μικρούτσικο με την Βύση, με την... Θα μας βάλουν φυλακή. Με τη Βόσου. Το Μικρούτσικο με τη Βόσου. Θα μας βάλουν φυλακή. Η Βύση πήγε και αυτή πολύ αργότερα όμως. Εντάξει, δεν έχει πάει και μια φορά με την Κύπρο νωρίτερα. Α, ναι, καλά. Τώρα λες κάτι. Αυτό ήταν δεκαετία 80. Μπορεί να κάνω λάθος και Σωστά, έχεις δίκιο. Και αργότερα βέβαια με τους Bank. Η Bank. Πρώτο boy band, Μάκη. Θα το λέγαμε, ναι. Δεν νομίζω, δεν θυμάμαι να υπήρχε... Τουλάχιστον στο boy band όταν λέμε για αυτό το είδος της μουσικής, έτσι. Βέβαια, φυσικά. Ναι, γιατί και ο Πασχάλης ήταν... Οι Olympians. Τους λες boy band αυτούς, δεν ξέρω. Δεν είναι της εποχής μας, είναι πιο παλιοί. Έτσι, ακριβώς. Να πάτε να ακούσετε άλλο podcast για αυτούς. Λοιπόν, ο Ρακιτζής επίσης με το φοβερό SAGPO, που νομίζω ότι ήταν από τους λίγους που πραγματικά του έκανε κακό που πήγε του έκανε κακό στην καριέρα του, με την έννοια ότι τον έκανε cult. Έβγαλε από πάνω του την όποια σοβαρότητα είχε σαν καλλιτέχνης και από εκεί και πέρα δεν ξέρω, τον θυμόμασταν μόνο γι' αυτό νομίζω. Ενώ πραγματικά τα τραγούδια του, εντάξει, αν τα ακούσει σήμερα προφανώς είναι εκτός context, είναι εκτός εποχής, αλλά τότε ήταν πολύ συμπαθητικά, πολύ ρυθμικά τραγούδια. Ο οποίος Ρακιτζής πρέπει να πω εδώ πέρα ότι πέρα από την επιτυχία που είχε κάνει ως τραγουδιστής των τραγουδιών του, είχε γράψει για όλους τους γνωστούς τραγουδιστές της εποχής και τραγουδίστριες και μάλιστα όχι μόνο στον τομέα της pop. Έχει γράψει rock κομμάτια και έχει γράψει και λαϊκά. Η αλήθεια είναι όμως ότι αυτό που είπες ισχύει. Υπήρξε μεγάλη ανθρωποφαγία μετά από την αποτυχία του, ας το πούμε όπως είναι, την αποτυχία του στο γίνοντο διαγωνισμό της Eurovision. Ήταν λίγο μπροστά από την εποχή του και θα πω το λίγο γιατί λίγο καιρό μετά η Λόρντι, αν θυμάσαι, με παρόμοιο έτσι, project και εμφάνιση και μια rock έτσι, χρειάστη στο τραγούδι τους, μην πω και hard rock, πήγαν και σάρωσαν τα πάντα. Οπότε μπορώ να πω ότι μάλλον πρόλαβε την εποχή του, δεν τον πρόλαβε η εποχή του και μετά από εκείνη την αποτυχία και τον κανιβαλισμό που έγινε στα μέσα της εποχής στις εκπομπές. Θυμάμαι δηλαδή πραγματικά να βγαίνει, πώς το λέγανε εκείνο τον κύριο που έκανε το Mega, όχι το Mega Star, στο Star τέλος πάντων. Τέλος πάντων τον είχε περάσει η Πριονοκορδέλα. Δεν εννοείς το Ρακιτζή. Νομίζω ότι εννοώ το Ρακιτζή. Ο Θοδωρής Ρακιτζή. Μπράβο, ναι. Φοβήθηκα μην κάνω κάποιο λάθος. Τέτοια προσωπικότητα, καταλαβαίνεις. Ήταν τότε κράτος στην ελληνική τηλεόραση. Οπότε μετά από εκείνος ο καιρός, όπως πολύ εύστοχα είπες, τον έκανε από πετυχημένο Έλληνα συνθέτη τραγουδιστή σε cult φιγούρα. Και αυτό έμεινε για το υπόλοιπο της καριέρας του. Ναι. Παρ' όλα αυτά, Μάκη, θα πήγαινες να τον δεις τώρα στα revival που κάνουν και στις εμφανίσεις που κάνουν όλοι αυτοί οι καλλιτέχνες μαζί? Έχω πάει, αν έχεις πάει. Έχω πάει. Τον έχω δει. Έχει αρκετά χρόνια που τον είχα δει. Δεν ήταν μόνος του, ήταν μαζί και με άλλους καλλιτέχνες. Νομίζω ήταν και η Πολίνα και ήταν και αν δεν κάνω λάθος, ο Καλύρης. Είναι αρκετά τα χρόνια, οπότε δεν θυμάμαι. Πάντως, οι καλλιτέχνες αυτοί συχνά κάνουν παραστάσεις, βραδιές
περιορισμένες εμφανίσεις βέβαια σε κάποια μαγαζιά το χειμώνα και μπορώ να πω ότι έχουν αρκετή επιτυχία γιατί γεμίζουν τα μαγαζιά. Τώρα, είναι νοσταλγία, είναι οι φαν που ακόμα ζουνε και τους λατρεύουνε, δεν ξέρω. Είναι η ποιότητα των τραγουδιών τους που έχει κρατήσει τόσο πολύ στον χρόνο. Πάντως έχουν κάποια πέραση. Σίγουρα μας έχει μείνει η ελληνική pop, δεν μας έχει μείνει όπως μας έχουν μείνει αντίστοιχα τραγούδια της ξένης pop. Έτσι. 100%. Αλλά και τα μεγέθη είναι λίγο ανώμια, ίσως είναι άδικο να τους συγκρίνουμε. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί σου. Αυτό που θα προσθέσω είναι ότι επειδή έχει τύχει και εγώ να πάω σε αντίστοιχο event και η αλήθεια έχω πάει σε λιγότερα από όσα θα ήθελα να πάω για τον πολύ απλό λόγο. Όπως και να έχει, όποια και να είναι η ποιοτική στάθμη έτσι, των τραγουδιών που ακούγονται και της μουσικής, υπάρχει πάρα πολύ κέφι σε αυτές τις συναυλίες. Σίγουρα. Είναι ακριβώς η ανάμνηση και των παιδικών εφηβικών χρόνων που βγαίνει μέσα από τα άτομα τα οποία βρίσκονται εκεί πέρα. Είναι η ίδια η μουσική. Είναι το ότι οι ίδιοι οι τραγουδιστές, τραγουδίστριες έχουν πάρα πολύ ενέργεια μέσα τους ακόμα και τη βγάζουν και καλά να είναι οι άνθρωποι να το κάνουν μέχρι τα 120 τους. Έχω περάσει πάρα πολύ καλά. Είχα πάει και εγώ στο Ρακιτζή και όλο το κοινό παραλυρούσε από κάτω πραγματικά. Και δεν ήταν το παραλυρώ βλέποντας κάποια κάλτ φιγούρα, δεν ξέρω, παρατράγουδων, κατέλη, οτιδήποτε. Ήτανε ένας τραγουδιστής ο οποίος ανέβηκε πάνω και κράτησε το κοινό του σε πολύ καλή διάθεση και παραλυματική κατάσταση σε όλο το 2ωρο το οποίο τραγούδισε. Ποιοι πιστεύεις θα μπορούσαν κάποιοι καλλιτέχνες από αυτούς να κάνουν καριέρα στο εξωτερικό? Άμα σου έλεγα να μου πεις 3 καλλιτέχνες, ξέρω εγώ ποιους θα σκεφτόσουν? Λοιπόν, καλλιτέχνης νούμερο 1, ο Big Alice, ο οποίος θα μπορούσε να κάνει λοιπόν να συνεχίσει τις προσπάθειες για καριέρα στο εξωτερικό και να μπορέσει ενδεχομένως να έχει ένα γκέλ στην Αμερικανική Ήπειρο και να κάνει ενδεχομένως να διασκευάσει του Αιγαίου τα blues Caribbean Reggae, ίσως αν πάει στην Καραϊβική. Ο Γιάννης Γιοκαρίνης. Δεν το περίμενα αυτό. Δεν το περίμενες αυτό, έτσι. Ο οποίος με το μήνυμα που περνά πως χάρη στις ουρές του Ίκα γνωρίζεις τον έρωτα της ζωής σου, θα είχε πάρα πολύ μεγάλο γκέλ στις Σοβιετικές δημοκρατίες επί Σοβιετικής Ένωσης και παραπετάσματος. Οπότε νομίζω ότι το Σοβιετικό καθεστημένο θα αγόραζε τους δίσκους του και θα τους έπαιζαν σε όλα τα σανσέρ όλων των δημόσιων υπηρεσιών. Και τελευταίος αλλά όχι έσχατος, ο Μιχάλης Ρακιτζής που αναφέραμε. Νομίζω ότι θα πρέπει να δικαιωθεί μετά το SAG APO και μετά από τη συγκεκριμένη την εμφάνιση που με τα μαύρα δερμάτινα και τις κινήσεις του που παρέπεμπαν σε ρομπότ, θα μπορούσε να πάει να κάνει στη Γερμανία επιτυχία με το hit που βγαίνεται mit mir über dich, ή αλλιώς για εσένα μου μιλάει ο Πουφ στα γερμανικά. Οκ. Συγγνώμη για τους γερμανόφωνους φίλους μας. Θα δεχτώ οποιαδήποτε μήνυση, αλλά μετά τον Αύγουστο να γυρίσει ο δικηγόρος μου, παιδιά, από τις διακοπές τους. Μάλιστα. Ωραία. Κρίμα που χάσανε αυτές τις ευκαιρίες και οι ίδιοι καλλιτέχνες, θα λέγαμε, για διεθνή καριέρα. Αυτό που θυμάμαι λίγο εγώ είναι ότι ακόμα και καλλιτέχνες που δεν τους έλεγες pop, βγάζανε και κάποια τραγούδια που θα μπορούσες να τα πεις pop. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Π.χ. ο Χρήστος Δάντης, νομίζω ήταν πιο πολύ ροκάς, αλλά είχε βγάλει και pop τραγούδια. Ή ξέρω εγώ, θυμάμαι ακόμα και ο Πάριος, είχε κάποια τραγούδια νομίζω που θα μπορούσες να τα πεις pop. Είχε. Είσαι Θεός, ήλιος καλοκαιρινός. Αυτό μου ήρθε και εμένα στο μυαλό. Όπα, μη Spotify, μη με κόψεις. Δεν νομίζω θα αναγνωρίσει το Spotify το τραγούδι. Τι εννοείς, Μάκη? Από το μουρμουριτό σου αυτό. Υπονοείς κάτι.
δεν ξέρω αν σου έρχεται σε ένα. Ή αν συμφωνείς τέλος πάντων με αυτό που λέω καταρχάς. Προσπαθούσαν λίγο να τραβήξουν δηλαδή και αυτό το κοινό, θέλω να πω, ακόμα και καλλιτέχνες που δεν θεωρούνταν pop εκείνη την εποχή. Συμφωνώ απόλυτα και μάλιστα να θυμίσω ότι οι καλλιτέχνες του λεγόμενου λαϊκού ρεπερτορίου κάνανε και συνεργασίες με συνθέτες μουσικοποιούς της pop. Να σου θυμίσω το «Είναι γάτα, είναι γάτα, ο κοντός με τη γραβάτα» που είπε ο Λεπά. Θυμήθηκες τώρα. Είναι γάτα. Το έλεγε η... Είναι γάτα, είναι γάτα. Ο κοντός... Βεβαίως, τι λέω, ναι, ο κοντός με τη... Έλα, όπου κρεμάσαμε, γεια σας. Λοιπόν, η μεγάλη... Το Μέγαρο, θα μείνω με τον Πέδαρο, αυτή δεν είναι. Από τραγούδι σε τραγούδι το πάμε. Λοιπόν. Μαλάκης εγκεφάλου. Λοιπόν, γι' αυτό έχουμε τα σύγχρονα εργαλεία που θα μας πούνε ότι το τραγούδι καταρχάς αυτό το ξέρεις ότι έχει γράψει ο Καρβέλας. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Αλλά το έχει τραγουδήσει η Ρίτα Σακελαρίου. Ναι ρε Ριτάρα. Με πρόλαβε το κεφαλικό δυστυχώς. Ήταν ίσως από τις λίγες περιπτώσεις όπου δύο κεφαλικά συμβαίνουν ταυτόχρονα την ίδια στιγμή. Ταυτόχρονα την ίδια στιγμή. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτό δηλαδή εσύ το θεωρείς pop? Σίγουρα δεν το θεωρώ λαϊκό. Ναι, εντάξει. Δηλαδή σε σχέση με το... Λαϊκό pop. Ναι, σε σχέση με το τι τραγουδούσε η Ρίτα Σακελαρίου τότε, σαφώς. Το «Είναι γάτα, είναι γάτα, ο κοντός με τη γραβάτα» είναι από pop μέχρι αντίστοιχο του «Μη με ξυπνάς από τις 6» πριν η ώρα ακόμα να φέξει. Ο ήλιος με τα στρουφάκια. Να σου θυμίσω ότι και ο Μητροπάνος τότε σε συνεργασία με το Λάκη με τα ψηλά ρεβέρ είχε πει το για να σε εκδικηθώ, σου βάφω, σου σχίζω φωτογραφίες. Ναι. Το οποίο το είναι ροκο-ποπο κατάσταση. Εντάξει. Ναι, οκ. Άντε, εντάξει. Θα το αγγίξουμε λίγο το pop. Είναι λίγο ροκ. Ξεχυλώσαμε λίγο το pop, αλλά τι είναι, όλα είναι θέμα, η τέχνη είναι θέμα προσωπικής εκτίμησης. Δεν είναι τευτέρια. Να σε ρωτήσω, είχες δει εκείνη την εποχή κάποιον από αυτούς από κοντά? Ωραία ερώτηση και έχω να σου πω ιστορία. Στο διπλανό χωριό, όπως θα θυμάσαι, την Αντίκυρα, υπήρχε, την έχουμε νομίζω αναφέρει ξανά κάποια στιγμή, η Άνναμπελ. Η Άνναμπελ ήταν η δισκοτέκ, θα την πούμε, γιατί κλαμπ δεν μπορούσε να την πεις. Τότε ήταν καθαρά δισκοτέκ. Αγνή, καθαρή δισκοτέκ, ορθόδοξη. Εκεί πέρα λοιπόν για τα 20 της χρόνια, τα οποία από ό,τι καταλαβαίνω μάλλον ήταν γύρω στο 1990, οπότε οριακά πατάμε και εκεί, έχει έρθει λοιπόν να τραγουδήσει ο Πασχάλης. Μάλιστα. Ο Πασχάλης πριν από το στιγμίο λάθος ήταν πάρα πολύ στα ντουζένια του και μόλις είχε βγάλει τη μεγάλη του επιτυχία που είχε κάνει με την κόρη του, τη Ζήνα, το καταπληκτική αν θυμάμαι λεγότανε. Ναι. Γι' αυτό ποτέ δεν θέλω να σε χάσω. Νομίζω 3 δευτερόλεπτα είναι το όριό μας. Οριακά το πρόλαβα. Αν δεν ακούσετε τίποτα από αυτό το επεισόδιο, να ξέρετε για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό. Φταίει λοιπόν, ο Πασχάλης, ο Μάνος, για το στιγμίο λάθος που μόλις έκανε να τραγουδήσει. Ήταν ένα λάθος 3 δευτερολέπτων. Δεν το λες και στιγμιαίο. Στιγμιαίο το λες μάλλον. Λοιπόν, ο Πασχάλης μας λοιπόν, ο αγαπημένος, είχε έρθει να τραγουδήσει όλες του τις επιτυχίες, το Τζέκις Χάν, τότε θυμάμαι, δεν ξέρω να θυμάμαι. Το Τζέκις Χάν. Όχι το γνωστό των Boney M, το σαν Τζέκις Χάν, σαν Ναπολέον, σε κυνηγό. Τώρα που το τραγούδισες, κάτι μου θυμίζει. Ας πούμε, ναι. Παραδόσου λοιπόν. Συγγνώμη, δεν μπορούσα να θυμηθώ τον τίτλο. Αυτό είναι πολύ γνωστό. Τότε ήταν στο πικ τους λοιπόν αυτά τα κομμάτια. Και θυμάμαι ότι είχαμε πάει να το δούμε. Χαμός φυσικά στην Άνναμπελ. Προφανώς είχαν έρθει από όλα τα γύρω χωριά εκτός από το δικό μας. Δηλαδή ο κόσμος έκανε ουρές για να μπει μέσα. Και θυμάμαι ότι έτσι είχαμε κάνει μια κερκίδα εμείς τα παιδάκια που είχαμε πάει να το δούμε, παιδάκια τέλος πάντων, γαϊδουροέφηβοι, και του φωνάζαμε πού είναι η Ζήνα, πού είναι η Ζήνα, η οποία πρέπει να πούμε κάπου εδώ πέρα ότι ήταν και μια όμορφη κοπελίτσα, και μας έλεγε παιδιά, η Ζήνα έχει διάβασμα τώρα, δεν μπορούσε να έρθει, οπότε και εμείς μείναμε με την όρεξη ότι θα δούμε τη Ζήνα. Τέλος πάντων είδαμε τον Πασχάλη τον Αρβανιτίδη και χαρήκαμε πάρα πολύ.
Εσύ, Μάκη, Ωραία εμπειρία. κάποια ανάμνηση? Σε pop τραγουδιστή από κοντά όχι. Είναι πολύ πιθανό να έχουμε δει κάποιον σε καλοκαιρινές συναυλίες, γιατί πηγαίναμε αρκετά σε καλοκαιρινές συναυλίες. Βέβαια δεν μπορώ να πω ότι θυμάμαι κάποιον συγκεκριμένα, να πω την αλήθεια, αλλά πολύ πιθανό να είχα δει. Και να έχω δει δεν θα μου είχε κάνει ιδιαίτερη εντύπωση όμως. Ίσως επειδή, όπως είπα και πριν, δεν ήμουνα πάρα πολύ φαν σε εκείνη ακόμα την ηλικία αυτών των τραγουδιών. Τα άρχισα να τα ακούω λίγο πιο μετά. Έγινες όμως φαν αργότερα. Ναι, κυρίως θα έλεγα ότι στα περισσότερα... Να πω το εξής, ότι η ελληνική pop εκείνης της εποχής, για κάποιο λόγο την έχω συνδέσει εγώ πάρα πολύ με το καλοκαίρι. Και είναι πολλές επιτυχίες που ακούμε πολύ συχνά από τότε, οι καλοκαιρινές. Δηλαδή, δεν μπορείς να με σκεφτείς καλοκαίρι όταν ακούς τη Σοφία Αρβανίτη να σου λέει «Μη μου μιλάς για καλοκαίρια». Μη μου δεν μιλάς για καλοκαίρι, αλλά το σκέφτεσαι. Κάπου εδώ πρέπει να σου πω ότι αν εσένα σου φέρνει κατευθείαν καλοκαίρι στο μυαλό, και δευτερευόντως το ίδιο συμβαίνει και με μένα, πρωτευόντως όμως, εμένα μου φέρνει στο μυαλό αναμνήσεις από εκδρομές που κάναμε με το σχολείο, γιατί με το που ανεβαίναμε και τέλος πάντων καθίσαμε τους πισινούς μας στις καρέκλες με το ζόρι, άρχιζε ένα debate μεταξύ όλων των παιδιών, των παρεών που βρισκόντουσαν εκεί πέρα, για το τι θα ακούσουμε όσο διαρκεί η εκδρομή, όσο διαρκεί η πορεία με το λεωφορείο. Οπότε, ο καθένας είχε μια κασέτα στο χέρι, δηλαδή τα αγόρια και τα κορίτσια κυρίως όταν λέμε η κάθε ομάδα, και μετά το debate γινόταν σιγά σιγά καυγάς, και μετά από ένα σημείο απλά ο οδηγός μας έλεγε να σκάσουμε και έβαζε ό,τι ήθελε αυτός. Κατά πάσα πιθανότητα τερλέγκα. Παρ' όλα αυτά, κάπου εδώ πέρα να αναφέρω ότι τα κορίτσια είχαν μια προτίμηση σε πιο ρομαντικά τραγούδια, και είναι λογικό. Δηλαδή, θυμάμαι ότι όταν έμπαινε η δικιά τους κασέτα, ακούγαμε πάρα πολύ Βύση. Τότε έτσι ήταν πολύ της μόδας το 12. Τα μαθητικά τα χρόνια, το οποίο είχε έτσι και μια εσάνς σχολείο, οπότε έπαιρνε μια προτεραιότητα για να ακουστεί, είναι η αλήθεια. Ακούγαν πάρα πολύ Αλέξια. Τα κορίτσια ξενυχτάνε μόνο οι δυο-δυο. Ως γνωστό, έκανε όλα τα κορίτσια να χορεύουν, παρόλο που ήταν σε ηλικία που να είχαν ξενυχτήσει μέχρι τις 11.30, ξέρω εγώ, για να αλλάξουν τον χρόνο και πάλι να μην τα έχουν καταφέρει. Εμείς πάλι τα αγόρια, μπορώ να πω ότι περισσότερο στοχοποιούσαμε αυτές τις κασέτες θέλοντας να βάλουμε κάτι πιο μπρουτάλ ή κάτι πιο... Δεν θα πω μπρουτάλ τόσο, γιατί εκείνη την εποχή δεν ήταν και πολύ μπρουτάλ η ελληνική pop, και καλά έκανε και δεν ήταν. Περισσότερο ήταν παιχνιδιάρικη. Και τι εννοώ με αυτό? Ακούγαμε Καρβέλα, όπου μαζί με το Καλοκαιρινές Διακοπές για πάντα, το οποίο μάλλον σε εσένα σου έμεινε μαζί με τη Σαρβανίτη το τραγούδι. Είχε και τραγούδια λίγο πιο σκαμπρόζικα, το Σεξι Θεία Λόλα. Τα θυμάσαι αυτά, έτσι, κάποια τέτοια που είχε βγάλει, ήταν ένας δίσκος που είχε πολλά τέτοια. Ακούγαμε πολύ Μιόκα τότε με τις βοβάλες, ας πούμε, δεν ξαναδόσκω άλλες βοβάλες και άλλα τέτοια που... Ναι, αυτός ήταν ένας καταπληκτικός δίσκος. Καταπληκτικός. Ήξερες ότι, fun fact, ότι ο αδερφός του Μιόκα δούλευε στο εργοστάσιο? Το είχα μάθει πολύ αργότερα. Και είχα στεναχωρηθεί που δεν το ήξερα νωρίτερα, για να, δεν ξέρω, να γνωρίσω τον άνθρωπο και ενδεχομένως να γνωρίσουμε και τον ίδιο τον καλλιτέχνη, γιατί έμαθα ότι ερχόταν στα άσπρα σπίτια επισκεπτόμενος. Ναι, αλήθεια. Οπότε όταν το μάθα στεναχωρήθηκα, γιατί τον είχα σε πολύ μεγάλη εκτίμηση, μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν ένας δίσκος, εκείνος ο πρώτος του, καταπληκτικός, και είχε και διαφορετικά στυλ μουσικής. Έτσι. Δεν ήταν δηλαδή ένα στάνταρ πράγμα... Και είχε τραγουδάρες απίστευτες που έχουν μείνει ακόμα και τραγουδιούνται. Και ας μην θεωρείται pop, έτσι. Έτσι, και όχι μόνο για το καλό μου, ας πούμε, το οποίο είναι και λίγο πιο βαρύ. Ακόμα και το ντουέτο του με την... Καταπληκτικό. Το ροζ, αν δεν θυμάμαι καλά πώς λεγότανε. Το δεν μπορεί, κάπου θα συναντηθούμε. Και ποιο άλλο μου διαφεύγει, κάποιο πάρα πολύ ωραίο για κομμάτι. Το καλό μου.
Το για το καλό μου, ναι, είναι αυτό Το που είπα, είπες που είναι λίγο πριν, πιο δεν βαρύ. θυμάμαι. Ναι. Αλλά το άλλο, το Γκρέκο Μασκαρά, το οποίο Γκρέκο είναι Μασκαρά, σωστά. λίγο αργότερα ίσως. Φανταστική και οι δύο οι δίσκοι. Ναι. Και βέβαια, έτσι για να συμπληρώσω την Αφροδίτη Μάνου ήταν το ναι, ντουέτο. μπράβο, σωστά. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι και πολύ ωραίος δίσκος γενικά. Για να συμπληρώσω έτσι την τρολοκασέτα που πηγαίναμε σαν αγόρια μπροστά, ήταν και ο Μπουλάς τότε με το μπανάκι μανάκι της δικαιοσύνης ή εννοείται δεν μπαίνεις από το παράθυρο, άναψε το φως και τέτοια πράγματα. Παρ' όλα αυτά... Και Ζουγανέλης έπαιζε. Και Ζουγανέλης είχε γράψει και τραγουδάρες, έγραφε και τραγούδια. Βέβαια. Και γράφει ο άνθρωπος, δεν είναι... Και γράφει. Παρελθοντικά. Έτσι, και όχι pop προφανώς, αλλά... και pop, αλλά είχε και αυτός τραγούδια ωραία. Και βέβαια, όπως προανέφερα έτσι για άλλο, στο 3 που επιλέγω, ο Γιοκαρίνης με το δίσκο του εκείνο πάλι με την Ευλαπία, ο οποίος είχε κάνει πάρα πολύ μεγάλο γκέλ φυσικά. Γενικά υπήρχαν τραγούδια τα οποία ήταν πολύ... δεν ξέρω πώς να το εκφράσω. Ήταν suitable, ορίστε θα το πω στα αγγλικά, συγγνώμη, για τα παιδικά και τα προεφηβικά αυτιά. Ναι. Δεν είχε βομολογίες. Ναι. Κατάλαβα το πας, ναι. Ήταν όμορφα, χωρίς να είναι απαραίτητα ηθικοπλαστικά. Ήταν μελωδικά. Χαιρός να τα ακούς και δεν είχαν πρόβλημα οι γονείς σου να σε βάλουν να τα ακούς. Να σε αφήνουν να τα ακούς, δηλαδή, εντάξει. Ναι. Εντάξει, ναι, προφανώς δεν υπήρχαν τα είδη της μουσικής που υπάρχουν σήμερα για να κάνουμε την οποιαδήποτε σύγκριση, ρε παιδί μου, έτσι. Γιατί είναι ένα άλλο στυλ. Αλλά αυτό που λες ανταποκρίνεται πλήρως στην πραγματικότητα. Ότι ήταν τραγούδια που μπορούσε να τα ακούσει άνετα ένα παιδί ή ένας έφηβος, έτσι, που μεγάλωνε εκείνη την εποχή. Έτσι. Και βέβαια πεζόντουσαν σε ένα ραδιόφωνο, να το πούμε και αυτό, που παρόλο που, όπως είπες και εσύ, τότε ακόμα έκανε τα βρεφικά του, αν όχι τα προ-βρεφικά του, μιας και τα παράνομο, τα βρεφικά του βήματα, στα ελεύθερα Ερτζιανά, ωραία, μια έκφραση που δεν ακούμε συχνά, τότε δεν υπήρχαν οι λίστες που υπάρχουν τώρα στους ραδιοφωνικούς σταθμούς που προωθεί το κάθε ένα την δισκογραφία συγκεκριμένων εταιριών, με αποτέλεσμα να τα ακούς όλα. Δεν υπήρχαν δηλαδή καλλιτέχνες που δεν ακουγόντουσαν ή που τους άκουγες αυτό το σταθμό και δεν τους άκουγες τον άλλον. Φυσικά εμείς ακούγαμε ένα σταθμό. Οπότε εκ των πραγμάτων αυτό δεν μπορούσε να γίνει. Αλλά τέλος πάντων αυτό που θέλω να πω είναι ότι είχαμε πρόσβαση, παρόλο που ήταν η μοναδική μας πρόσβαση αυτή, και από εκεί πέρα αν είχες κάποιο γνωστό που είχε δισκογραφία και μπορούσε να σου γράψει μια κασέτα, την οποία την ακούγαμε στο Walkman ως γνωστό. Ψιλοπαράνομο ήταν αυτό. Ναι. Ναι, ο Βέντελ. Τέλος πάντων, αν αγόραζες λοιπόν αυτή την κασέτα, την αυθεντική κασέτα, και άκουγες την κασέτα στο Walkman, όλα καλά τότε. Ήσουν ένας πάρα πολύ, πώς το λένε έτσι, εκλεπτισμένος, με εκλεπτισμένα γούστα νέος, και όλοι είχαν να πούν τα καλύτερα για σένα. Αυτό άλλαξε νομίζω με την ιδιωτική τηλεόραση και με την εκπομπή της Γερμανού στο Μέγκα, που ήταν... Τώρα μου διαφεύγει ο τίτλος. Το Mega Star δεν ήτανε? Mega Star λεγότανε. Μπορεί, ναι, Mega Star. Όπου θυμάμαι ότι ήταν Σάββατο μεσημέρι, αν δεν κάνω λάθος, που σωστά, έπαιζε ελληνική pop. Και ναι, εκεί εκτοξεύτηκαν κάποιοι καλλιτέχνες. Βέβαια μιλάμε τώρα για 89 και μετά, έτσι, γιατί 89 ξεκίνησε η ιδιωτική τηλεόραση. Σωστά. Αλλά εμείς ήμασταν ακόμα 14-15 χρονών, οπότε είναι μέσα στο θέμα μας, τέλος πάντων. Ναι. Mega Star, η οποία ήταν μια εκπομπή που από το 1990 μέχρι το 2011 διαμόρφωνε, διαμόρφωνε τις προτιμήσεις μας, θα το πούμε έτσι, τα ακούσματα όλων των νέων για 20 χρόνια. Ναι, γιατί πιο πριν η αλήθεια είναι ότι και εγώ θυμάμαι αυτό που είπες, τις κασέτες γραμμένες ή αγορασμένες, τέλος πάντων. Δεν θυμάμαι, δεν υπήρχε και ράδιο, δηλαδή στο αμάξι, ας πούμε, και αυτά δεν έπιανε σταθμούς πέραν των κρατικών ραδιοφώνων, άρα έπαιζε πολύ κασέτα, έπαιζε πάρα πολύ κασέτα. Η μόνη εναλλακτική πηγή
Εντάξει, υπήρχαν σίγουρα κάποια βίντεο κλιπ που παίζανε σε εκπομπές της ελληνικής τηλεόρασης, άρα και που, δεν ήταν δηλαδή συγκεκριμένες ώρες που έπαιζε. Θυμάμαι όμως πολύ καθαρά το «Ζήτω το ελληνικό τραγούδι», την εκπομπή του Σαββόπουλου, αν τη θυμάσαι, η οποία στην πολυπικιλότητά της είχε παίξει αρκετά και pop τραγουδιστές, ίσως όχι τόσο με τα πιο popular κομμάτια τους, αλλά σε συνεργασίες με άλλους τραγουδιστές οι οποίοι ήταν άλλων ειδών, δημοτικής, μουσικής κτλ. Πάντως ήταν μια εκπομπή η οποία ας το πούμε, τσαλάκωνε όλους τους καλλιτέχνες και έβλεπες και κάτι διαφορετικό. Οπότε και τον pop τραγουδιστή σου μπορούσε να βρεις εκεί, αλλά δεν θα άκουγε σίγουρα την επιτυχία που έκανε περισσότερο γκέλ, ας πούμε. Θα τον έβλεπες να λέει κάτι άλλο. By the way, να πούμε εδώ πέρα ότι οι εκπομπές αυτές του Διονύση Σαββόπουλου υπάρχουν ακόμα, ως όλα τους τα επεισόδια, στις Earth το αρχείο, για όποιον θέλει να κάνει μια νοσταλγική έτσι κατάβαση στο Memory Lane. Μάλιστα. Ωραία. Νομίζω ότι μου έδωσες αρκετές αποδείξεις και αρκετά ονόματα. Είμαι ευχαριστημένος. Ευχαριστώ, Μάκη. Και μπορούμε να κλείσουμε αυτή την εκπομπή. Αν ξεχάσαμε κάποιον καλλιτέχνη ή κάποια τεράστια επιτυχία που δεν αναφέραμε, ας μας συγχωρήσουν όσοι ακούνε, αλλά μπορούν να το αναφέρουν κιόλας από κάτω, να μάθουμε κι εμείς, να θυμηθούμε. Έχεις να πεις κάτι άλλο, Μάνο, πριν κλείσουμε? Τραγουδιστά? Όχι. Όχι. Και εγώ και το κοινό θα προτιμούσε να μην το κάνει. Μην ξεχνάμε τα like και τα comment κάτω από τα social media μας. Και μέχρι την επόμενη φορά, καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Το έκανε πάλι. Γεια σας. Καλή επιτυχία.